Αγαπητοί ακροατές και ακροάτριες, καλημέρα σας. Λέγομαι Κουντή Φωτεινή, είμαι νευροψυχολόγος και μέλος της Επιστημονικής Επιτροπής της Εταιρείας Αλληλεγγύη του Ηρακλείου. Όπως κάθε δεύτερη Δευτέρα, είμαστε μαζί σας στον φιλόξενο ραδιοφωνικό σταθμό της Αρχιεπισκοπής για να σας κρατήσουμε συντροφιά για μισή ώρα με ενημέρωση σε θέματα ψυχικής και σωματικής υγείας. Η εκπομπή αυτή είναι μια ευκαιρία να κρατήσουμε επαφή μαζί σας σε αυτή τη δύσκολη περίοδο που ζούμε και δεν μπορούμε να τα λέμε από κοντά. Στις 5, 6, 7 Νοεμβρίου έλαβε χώρα διαδικτυακά το 7ο Παγκρίτιο Συνέδριο για την νόσο Αλτσάιμερ και το 3ο Συνέδριο για την Υγιή Γύρανση. Από τη μεγάλη συμμετοχή των ενδιαφερομένων και τα εξαιρετικά σχόλιά τους, συμπεραίνουμε ότι το συνέδριο είχε επιτυχία και ποιότητα. Σήμερα θα σας μιλήσουμε για ένα θέμα που αποτελεί σημαντική προτεραιότητα για τη ζωή μας, ειδικά μέσα στις συνθήκες που χρειάζεται να ζούμε. Το θέμα μας λοιπόν είναι το γέλιο και η αξία του στη ζωή. Μια παροιμία λέει πως γελάει καλύτερα όποιος γελάει τελευταίος. Η αλήθεια είναι πως ζει καλύτερα όποιος γελάει περισσότερο. Το γέλιο δεν είναι αστεία υπόθεση. Αντίθετα, είναι μια σημαντική εκδήλωση της ζωής μας και προτείνεται στο πλαίσιο μιας συνολικής θεραπευτικής αγωγής ώστε να βοηθήσει τον άνθρωπο στην υγεία του. Ο Ιπποκράτης πίστευε στη θεραπευτική αξία του γέλιου και σύμφωνα με τον Αριστοτέλη ο άνθρωπος είναι το μόνο γελαστικόν ζώον. Ήδη λοιπόν από την αρχαιότητα το γέλιο παίζει σημαντικό ρόλο στη ζωή των ανθρώπων. Όπως έλεγε και ο Σέξπιρ, όσο γελάμε τίποτα δεν χάθηκε. Από πολύ παλιά το γέλιο έχει τιμητική θέση. Οι άνθρωποι προσπαθούσαν να βρουν τρόπους να προκαλούν γέλιο. Δεν ήταν τυχαία η ύπαρξη γελοτοπιών στις βασιλικές αυλές, μιας και το γέλιο εξημερώνει τα πνεύματα και δημιουργεί ευχάριστη ατμόσφαιρα ακόμα και σε πολύ δύσκολες καταστάσεις. Μια μέρα χωρίς γέλιο είναι μια χαμένη μέρα από τη ζωή. Όσοι έχουν υποκύψει στη σοβαροφάνεια, ήρθε καιρός να μάθουν ότι η ζωή έχει τουλάχιστον δύο όψεις. Ευτυχώς που η μια μπορεί να είναι ξεκαρδιστική. Μπορείτε να φανταστείτε έναν κόσμο χωρίς γέλιο? Ξαφνικά να μην μπορούμε να γελάσουμε, ούτε να καταλάβουμε ένα αστείο? Να μην μπορούμε να δημιουργήσουμε μια ατμόσφαιρα χαράς γύρω μας? Υπάρχει κανείς άνθρωπος που να θέλει να ζει έτσι? Το γέλιο είναι το δώρο της ζωής, ώστε η πεζή καθημερινότητά μας να μπορεί να γίνει πιο γοητευτική εμπειρία. Αν το 1939 οι άνθρωποι γελούσαν κατά μέσο όρο 19 λεπτά τη μέρα, το 1982 6 λεπτά και το 1990 μόνο 4 λεπτά, προφανώς στο 2020 το γέλιο μοιάζει είδος προς εξαφάνιση. Προστατεύστε το λοιπόν. Ένας μέσος άνθρωπος γελά περίπου 5 φορές τη μέρα, ενώ ένα ξένιαστο παιδί γελά περίπου 150 φορές σε μια μέρα. Στην πραγματικότητα μόνο τα παιδιά γελάνε, γιατί ακόμη είναι αδαεί, απολύτιστα, πρωτόγωνα, βλέπουν καθαρά τα πράγματα, δεν έχουν προσδοκίες να θαμπώνουν την όρασή τους. Για τα παιδιά ο κόσμος είναι γεμάτος αστεία και παράλογα πράγματα, όπως το γέλιο αυτού του μικρού παιδιού που είναι 10 μηνών και βρίσκεται σε ένα δωμάτιο, μάλλον σε κουζίνα, μαζί με τον πατέρα του. Για να το ακούσουμε λοιπόν.
μπορούσαμε να γελάσουμε έτσι με την καρδιά μας, ξεκαρδιστικά, αν μπορούσαμε να ζήσουμε για λίγο σαν παιδιά. Εσείς πόσες φορές γελάσατε σήμερα? Το γέλιο έχει σχέση με την υγεία μας. Έχει άμεση επίδραση στο αμυντικό σύστημα του ανθρώπου, στο ανοσοποιητικό. Και είναι ένα γιατρικό που, όπως απέδειξαν μελέτες, όντως επιδρά στο ανοσοποιητικό σύστημα. Αυτό συμβαίνει διότι ύστερα από ένα ξέσπασμα γέλιου, ο οργανισμός απελευθερώνει μεγαλύτερη ποσότητα φυσικών αντισωμάτων στη μύτη και στο αναπνευστικό σύστημα. Τα αντισώματα αυτά τον προφυλάσσουν από τις επιθέσεις ιών και μικροβίων. Όταν γελάμε, αυξάνεται η χωρητικότητα των πνευμόνων μας, αλλάζει ο κύκλος της αναπνοής, ώστε γίνεται εισπνοή περισσότερου οξυγόνου και εκπνοή περισσότερου διοξιδίου του άνθρακα. Έτσι αποφεύγεται η αναπνευστική συμφόρηση και βοηθιέται το κυκλοφορικό μας σύστημα. Απ' την άλλη πλευρά, η φράση «γέλασα με την καρδιά μου» προφανώς δεν είναι τυχαία. Όταν γελάμε προκαλείται διαστολή των αιμοφόρων αγγείων με αποτέλεσμα να τονώνεται η κυκλοφορία και να αυξάνεται η ποσότητα του αίματος στους ιστούς μας. Έρευνες μας λένε ότι σε ανθρώπους που έχουν υποστεί έμφραγμα, μισή ώρα γέλιου την ημέρα μειώνει σημαντικά τις πιθανότητες ενός δεύτερου καρδιακού επεισοδίου, ενώ αρκούν 10 λεπτά για να επανέλθει η υψηλή πίεση σε φυσιολογικά επίπεδα. Με το γέλιο βαθαίνει η αναπνοή και το ξεκαρδιστικό γέλιο τι κάνει? Κινητοποιεί τον πεπτικό σωλήνα. Άρα είναι αποτελεσματικό για την αεροφαγία και τη χώνευση, καταπολεμά τη δυσκολιότητα, βοηθά την ομαλή λειτουργία του εντέρου. Ειδικά το ξεκαρδιστικό γέλιο πραγματοποιεί ένα είδος μασάζ στα σπλάχνα μας, με αποτέλεσμα να υπάρχει καλύτερη αιμάτωση στο ύπαρ, στο στομάχι και στο πάγκρεας. Οι γιατροί συμφωνούν και επιβεβαιώνουν ότι το γέλιο μπορεί να είναι ευεργετικό σε άτομα με χρόνιες βαριές ασθένειες. Τώρα, ακόμα και η επιστήμη της ιατρικής λέει ότι το γέλιο είναι ένα από τα βαθύτερα φάρμακα. Το γέλιο ανακουφίζει από τον πόνο. Οι ενδορφίνες που παράγονται όταν γελάμε είναι φυσικά παυσίπονα. Ασθενείς που νοσηλεύονταν με πόνους στη σπονδυλική στήλη ανέφεραν ότι 10 λεπτά γέλιου κατάφερναν να τους ανακουφίζουν για 2 ώρες περίπου από τον πόνο, όταν η χορήγηση αναισθητικών φαρμάκων δεν είχε καμία επίδραση επάνω τους και δεν τους βοηθούσε. Έτσι λοιπόν λέγεται ότι αν μπορείς να γελάς όταν είσαι άρρωστος, θα ανακτήσεις συντομότερα την υγεία σου. Αν δεν μπορείς να γελάς, ακόμα κι αν είσαι υγιής, αργά ή γρήγορα θα χάσεις την υγεία σου και θα αρρωστήσεις. Οι ψυχίατροι και οι ψυχολόγοι επισημαίνουν πως το γέλιο είναι μια από τις καλύτερες ψυχοθεραπευτικές παρεμβάσεις. Βοηθάει σημαντικά ανθρώπους που υποφέρουν από αϊπνίες, υψηλή πίεση, κατάθλιψη, διαβήτη και άλλες ασθένειες που προκαλούνται από το άγχος. Πώς γίνεται αυτό? Το γέλιο διώχνει την ένταση και το στρες. Μειώνει την έκρηση των ορμονών του άγχους, όπως είναι η αδρεναλίνη και η κορτιζόλη. Αποσπά την προσοχή από τη σκέψη την αρνητική που προκαλεί εκνευρισμό και αμέσως φέρνει το άτομο σε ευχάριστη διάθεση
και καθαρό μυαλό. Με το γέλιο αυξάνεται η παραγωγή ενδορφινών, οι οποίες είναι φυσικές αντικαταθλιπτικές ουσίες, γνωστές και ως ορμόνες της χαράς και ευθύνονται για την καλή μας διάθεση, και λένε οι έρευνες ότι οι ενδορφίνες μπορούν να μειώσουν έως και κατά 20% τη χρήση φαρμάκων. Επιστήμονες από το Πανεπιστήμιο της Καλιφόρνια διαπίστωσαν ότι μετά την παρακολούθηση μιας καλής κωμωδίας, τα επίπεδα κατάθλιψης και θυμού μιας ομάδας ασθενών έπεσαν κατά 98%. Η δε διάθεσή τους είχε βελτιωθεί από πιο πριν, όταν πληροφορήθηκαν ότι μετά από 2 μέρες θα παρακολουθούσαν μία διασκεδαστική ταινία, και μόνο δηλαδή η πληροφορία ότι τους περίμενε κάτι τόσο ευχάριστο τους έφτιαχνε τη διάθεση. Αυτός θεωρείται και ο λόγος για τον οποίο το γέλιο και η θετική διάθεση μπορούν να φανούν σωτήριοι παράγοντες σε πολλές περιπτώσεις καρκίνου. Δεν είναι λοιπόν τυχαίο που γίνεται τόσο μεγάλη προσπάθεια από πολλά άτομα να βελτιώσουν το χιούμορ τους και να βρίσκουν συνεχώς νέους τρόπους να κάνουν τους άλλους να γελούν. Όλες οι στατιστικές έρευνες που έχουν γίνει εδώ και χρόνια δείχνουν ότι οι άνθρωποι που είναι γενικότερα ευχάριστοι και αισιόδοξοι αρρωσταίνουν σπανιότερα, αναρρώνουν ευκολότερα και παρουσιάζουν μέχρι και 70% λιγότερο ψυχικές ασθένειες όπως την κατάθλιψη. Οι νέοι άνθρωποι συνηθίζουν να γελούν με ένα γέλιο δυνατό, ενεργό, αυθόρμητο και ηχηρό. Οι ηλικιωμένοι άνθρωποι διαθέτουν γέλιο ευγενικό, καλοσυνάτο, όχι τόσο ενεργό, διότι ενδιαφέρονται για την κοινωνική συμμόρφωση και την εικόνα δηλαδή που δίνουν στους άλλους. Εκτός από τις θετικές συνέπειες στην υγεία, το γέλιο συμβάλλει και στην ομορφιά. Μια ώρα γέλιου καίει 500 θερμίδες, επειδή ενεργοποιεί όλο το μυϊκό σύστημα, ενώ 100 με 200 γέλια ισοδυναμούν με 10 λεπτά κοπηλασίας ή τρεξίματος. Όμως το γέλιο, ειδικά όσον αφορά το πρόσωπο, αποτελεί μιας πρώτης τάξεως κούρα ομορφιάς, γιατί το βοηθάει να δείχνει πιο φρέσκο και λαμπερό. Χαλαρώνει το μέτωπο και το πρόσωπο αποκτά πιο νεανική όψη. Αυξάνεται η κυκλοφορία του αίματος, οξυγονώνονται καλύτερα τα κύτταρα και μειώνονται οι ρητίδες. Απαλύνει τα σημάδια της κούρασης, τα μάτια αποκτούν ζωηράδα και λάμψη και με τη σύσπαση προς τα επάνω διατηρείται η ελαστικότητα των χιλιών. Τέλος, το γέλιο προσφέρει καλύτερο και πιο υγιές χρώμα, γιατί αυξάνει τη ροή του αίματος στα αιμοφόρα αγγεία. Πώς γίνεται όμως και γελούμε? Όλα αρχίζουν από τον εγκέφαλο. Μόλις ο εγκέφαλος επισημάνει κάτι ως αστείο, το αποθηκεύει και μετά ακαριέα και αυθόρμητα η εντύπωση αυτή περνάει στον πνεύμονα, στους μυς του στόματος και των ματιών. Το γέλιο αποτελεί ένα εσωτερικό τζόκινγκ, γιατί όταν γελάμε τεντώνονται και χαλαρώνουν 400 διαφορετικοί μυς του σώματος. Βαθαίνει η αναπνοή μας. Οι φωνητικές χορδές πάλλονται ανεξέλεγκτα και ενεργοποιούνται τουλάχιστον 400 εκατομμύρια πνευμονικές κυψελίδες. Αριθμός σχεδόν τριπλάσιος από αυτόν που ενεργοποιείται όταν αναπνέουμε κανονικά.
γύρω στις 40 φορές κινούνται οι μυς του προσώπου και η δόνηση καταλήγει στα πλευρά που δονούνται γύρω στις 150 με 200 φορές, στην ουροδόχο κίστη και στα πόδια που χαλαρώνουν. Αυτή η τόσο θαυματουργή δόνηση είναι αυτόματη και κληρονομική λειτουργία. Γι' αυτό και το μωρό γελά από 4 μηνών χωρίς να του το μάθει κανείς. Επιπλέον, το γέλιο είναι όντως μεταδοτικό σύμφωνα με νέα έρευνα. Επιστήμονες έδειξαν ότι ο ήχος και μόνο του γέλιου διεγείρει τον εγκέφαλο του ακροατή και ερευνητές τονίζουν ότι το γέλιο ενεργοποιεί στον εγκέφαλο τα κέντρα επιβράδυνσης και έτσι προκαλεί ευχαρίστηση με τον ίδιο τρόπο που δρά η απόκτηση χρήματος ή η θέα όμορφων προσώπων. Τι δείχνει το γέλιο σε έναν άνθρωπο? Το γέλιο δείχνει ευφυΐα, εξυπνάδα και πάνω απ' όλα δείχνει μια ανέμελη ψυχή. Είναι η διαφορά ανάμεσα στο ζω και στο ξέρω να ζω. Τα ζώα δεν γελούν. Κανένα ζώο δεν γελάει όπως ο άνθρωπος. Το γέλιο για να υπάρξει χρειάζεται μια ιδιαίτερη ευφυΐα και μια πνευματική ανωτερότητα. Είναι ο πιο έξυπνος τρόπος να διευθετήσουμε εμπόδια ή παρεξηγήσεις και να τις διαλύσουμε. Τις στιγμές που γελάμε αληθινά, η σκέψη σταματάει. Είναι αδύνατο να γελάμε και να σκεφτόμαστε ταυτόχρονα. Αυτά τα δυο είναι διαμετρικά αντίθετα. Έτσι μετά από ένα καλό γέλιο, ο εγκέφαλος ξεκουράζεται και νιώθουμε πνευματική διάβγεια. Το γέλιο λοιπόν, εφόσον οι έρευνες έχουν δείξει ότι βοηθάει στην υγεία, το γέλιο χρησιμοποιείται ως θεραπεία. Κάθε Σάββατο πρωί, στους κήπους του Λουξεμβούργου στο Παρίσι, δυνατά γέλια αντιχούν, τραβώντας την προσοχή ανυποψίαστων και πιθανόν όχι τόσο χαρούμενων περαστικών. Τι συμβαίνει εκεί? Ομάδες από γυναίκες κάθε ηλικίας ξεκαρδίζονται στα γέλια χωρίς προφανή λόγο. Θεωρητικά ούτε τρελές ούτε μεθυσμένες είναι. Αντιθέτως πρόκειται για κυρίες, μέλη ενός κλαμπ γέλιου, οι οποίες πληρώνουν μια φορά την εβδομάδα από 3 ευρώ για να γελούν και να χαίρονται, εφαρμόζοντας παράλληλα ασκήσεις χαλάρωσης. Γιατί επιδιώκουν να αισθανθούν καλύτερα. Σήμερα από τη Φιλανδία ως την Αμερική υπάρχουν τουλάχιστον άλλα 1.800 τέτοια κλαμπ γέλιου. Η γελοτοθεραπεία εφαρμόζεται σε διάφορες μορφές σε πολλά νοσοκομεία για μικρούς και μεγάλους ασθενείς ανά τον κόσμο. Ειδικά εκπαιδευμένοι γιατροί, κλόουν, σε Ευρώπη και Αμερική συνεργάζονται με τους θεράποντες ιατρούς και έχουν εντυπωσιακά αποτελέσματα. Νοσηλευτικό προσωπικό φοράει ειδικές ρόμπες που γράφουν διάφορα ωραία πράγματα, όπως προσοχή, η καλή διάθεση μπορεί να είναι επικίνδυνη για την ασθένειά σου. Με αυτόν τον τρόπο ενθαρρύνουν τους ασθενείς να έχουν καλή διάθεση για να πολεμήσουν την ασθένειά τους. Υπάρχουν κάποια παράδοξα σχετικά με το γέλιο. Είναι δεδομένα που έχουν συλλεχθεί από διάφορες έρευνες. Έχει δειχθεί ότι τα μωρά που θυλάζουν από μητέρες με χιούμορ έχουν λιγότερα αναπνευστικά προβλήματα. Οι γυναίκες όταν βρίσκονται ανάμεσα σε άνδρες γελούν πιο δυνατά. Και με το γέλιο τους προσελκύουν το ανδρικό ενδιαφέρον. Ενώ οι άνδρες γελούν περισσότερο όταν είναι με τους φίλους τους. Βρετανοί ερευνητές ανακάλυψαν
ότι όσο μεγαλώνουμε γελάμε περισσότερο, γιατί η αίσθηση του χιούμορ αυξάνεται με τις εμπειρίες μας. Αυτός που περιγράφει ή λέει κάτι το αστείο, κατά κανόνα γελάει πολύ περισσότερο από αυτούς που τον ακούν. Και υπάρχει και ένα 10% των ανθρώπων που υποφέρει από τον παθολογικό φόβο ότι οι άλλοι θα γελάσουν εις βάρος τους εάν πούν κάτι αστείο, και έτσι αποφεύγουν να κάνουν συναναστροφές. Επίσης το γέλιο είναι μεταδοτικό, απεδείχθη από έρευνα. Γι' αυτό κυκλοφορεί ηχογραφημένο στις ξένες κομικές σειρές. Το 1962 μια ομαδική κρίση γέλιου κατέλαβε έφηβα κορίτσια στην Τανγκανίκα. Το φαινόμενο επεκτάθηκε τόσο πολύ, ώστε κρίθηκε αναγκαίο να κλείσουν τα σχολεία όλης της περιοχής. Εφόσον λοιπόν το γέλιο κάνει καλό στο σώμα, στο πνεύμα και στην ψυχή, πρέπει να γίνει απαραίτητη συνήθεια. Δεν έχει σημασία τόσο το περιεχόμενο της συζήτησης, αν είναι αστείο ή όχι, όσο το να αφήσει κανείς ελεύθερο τον εαυτό του να κατακλειστεί από αυτή την εφορία. Ο άνθρωπος είναι φτιαγμένος από τη φύση του να γελάει, και το καλύτερο που έχει να κάνει είναι να το εκμεταλλευτεί. Προσπαθήστε να είστε σαν τη Μόνα Λίζα, να συνεχίζετε να χαμογελάτε ακόμη και με την πλάτη κολλημένη στον τοίχο. Αν δεν ξέρεις να γελάς και δεν έχεις χρόνο να γελάς, πώς ξέρεις ότι ζεις? Ο Φρόιτ, ένας διάσημος ψυχίατρος στην εποχή του, ονόμασε το γέλιο ως απελευθέρωση, σαν έναν τρόπο έκφρασης της κρυμμένης επιθετικότητας του ανθρώπου. Και αυτό γιατί το γέλιο μας κάνει να νιώθουμε καλά, εξαφανίζει τα αρνητικά συναισθήματα όπως φόβο, θυμό, ανία και τα απελευθερώνει. Το γέλιο μας κάνει γενναιόδωρους, σε βαθμό που απολαμβάνουμε περισσότερο να προσφέρουμε από το να παίρνουμε. Μας ανυψώνει ψυχολογικά και κάνει τη ζωή μας άξια να τη ζούμε. Απολαμβάνουμε την παρέα των άλλων ανθρώπων περισσότερο από ποτέ άλλοτε. Όταν οι άνθρωποι σε μία παρέα γελούνε μαζί, δημιουργείται θετική ενέργεια σε όλη την ομάδα, η οποία πηγάζει από θετικές σκέψεις, θετικά αισθήματα και συναισθήματα. Το ανιδιοτελές, ελεύθερο από σκέψεις γέλιο και η επικοινωνία χωρίς κακόβουλη κριτική με τα άλλα μέλη της ομάδας δημιουργεί ένα πεδίο πνευματικής χαλάρωσης και ανάτασης. Το γέλιο μας κάνει να εγκαταλείπουμε τη συστολή. Μας κάνει να νιώθουμε πιο ασφαλείς, με μεγαλύτερη αυτοπεποίθηση, και όταν καταφέρνουμε να κάνουμε κάποιον να γελάσει, εκείνος με τη σειρά του μας προσφέρει το δώρο του. Το δώρο που μας κάνει είναι να νιώθουμε εμείς πιο έξυπνοι, πιο πνευματώδεις, αφού μπορούμε να τον κάνουμε να γελάσει και του προσφέρουμε τέτοια χαρά. Το γέλιο μας κάνει να νιώθουμε άνετα σε οποιαδήποτε κατάσταση βρισκόμαστε. Τακτικές δόσεις γέλιου και παιχνιδιού μας κάνουν να αγαπάμε τη ζωή και τους άλλους ανθρώπους χωρίς κόπο. Το γέλιο μας κάνει πιο αγαπητούς, γιατί μειώνει την τάση μας να κρίνουμε και να αναλύουμε τους άλλους ανθρώπους. Όταν γελάμε μαζί με άλλους, η επίκριση και ο σαρκασμός εξατμίζονται. Το γέλιο είναι ένα μονοπάτι προς την ανιδιοτελή αγάπη. Γιατί το λέμε αυτό?
Γιατί η αγάπη που βασίζεται σε νοητικές λειτουργίες, στη σκέψη, θέτει πάντα όρους. Είναι ιδιοτελής. Η αγάπη που έρχεται από την καρδιά είναι ανιδιοτελής. Σχέσεις που προκύπτουν από μία παρέα όπου γελάμε και εμείς και οι άλλοι, μας προσφέρει συναισθηματική θαλπορή και θέλουμε να είμαστε και φυσικά και πνευματικά κοντά στους άλλους. Το χιούμορ είναι η πιο αυθόρμητη αντίδραση και επιτίθεται σε ό,τι εξωφρενικό μπορεί να παράξει η λογική μας. Ο νευροψυχολόγος Ρόμπερτ Προβάιν, ένας ειδικός του γέλιου, όπως τον αποκαλούν, καθηγητής στο Πανεπιστήμιο του Μέριλαντ, μετά από μακροχρόνια έρευνα κατέληξε στο ότι οι άνθρωποι που έχουν χιούμορ ξεπερνούν πιο εύκολα τις δυσκολίες, αφού με το να αυτοσαρκάζονται μειώνουν την ένταση από τις δυσάρεστες καταστάσεις. Οι Έλληνες διαθέτουν την ικανότητα αυτοσαρκασμού, γι' αυτό και μπορούν να ξεπερνούν πολύ δύσκολες συνθήκες και να επιβιώνουν. Η αλήθεια είναι ότι το γέλιο δεν μπορεί να λύσει τα προβλήματά μας. Μπορεί όμως να τα διαλύσει, που σημαίνει ότι μπορεί να μας βοηθήσει να τα βλέπουμε λιγότερο σοβαρά, λιγότερο καταστροφικά και λιγότερο απειλητικά. Εδώ τελειώνει η σημερινή μας ενημέρωση. Εύχομαι να βοηθήσετε τον εαυτό σας να βρει ξανά το γέλιο, να είστε δυνατοί και να χαίρεστε τη ζωή σας. Ευχαριστούμε πολύ που ήσασταν μαζί μας και μας ακούσατε και σήμερα. Επόμενη φορά θα επικοινωνήσουμε μαζί σας μετά από 15 μέρες στον ίδιο σταθμό. Καλή σας μέρα.